Κύριε Πρόεδρε, καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα σας. Νωρίς. Από το αμαξοστάσιο στο Ρέντι. Για να δείτε πώς είναι το πρωινό ξύπνημα. Η Ελλάδα που ξυπνάει νωρίς. Πώς είναι να ξυπνάς τόσο νωρίς, κύριε Πρόεδρε. Και εσείς νωρίς ξυπνάτε, αλλά όχι τόσο όσο εμείς που είναι τέσσερις. Και εμείς νωρίς ξυπνάμε. Κύριε Οικονόμου. Τώρα, κύριε Πρόεδρε, βλέπουμε μια στροφή τις τελευταίες μέρες. Μία στα θέματα της υγείας. Μία στα θέματα της κίνησης και της μετακίνησης. Στα θέματα της ακρίβειας που επίσης δίνεται μεγάλη έμφαση. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι αυτό είναι λόγω του μηνύματος των ευρωεκλογών. Δεν νομίζω και ότι περιμέναμε, κύριε Οικονόμου, τις ευρωεκλογές για να δρομολογήσουμε μια κεντρική δέσμευση της κυβέρνησης, που είναι η μεγάλη έμφαση που δίνουμε στα μέσα μαζικής μεταφοράς και συγκεκριμένα στην γρήγορη αντικατάσταση όλου του στόλου των παλαιών λεωφορείων της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Πολλές φορές είχα πει ότι η εικόνα των λεωφορείων μας είναι μια εικόνα που δεν ταιριάζει σε μια σύγχρονη ευημερούσα χώρα, ευρωπαϊκή χώρα, στον 21ο αιώνα. Γιατί θέλω να σας θυμίσω ότι τα τελευταία νέα λεωφορεία είχαν ενταχθεί εδώ πέρα στον στόλο των λεωφορείων της Αθήνας το 2009. Mm. Άρα ακριβώς την εποχή που ξεσπούσε η μεγάλη οικονομική κρίση. Σήμερα είμαστε στο 2024 και για πρώτη φορά κυκλοφορούν στους δρόμους της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης 250 νέα καινούρια ηλεκτρικά λεωφορεία. Mm. Και όπως είπα και πριν, έπονται πολλά περισσότερα. Άρα με το τέλος του 2025 θα έχουμε συνολικά 900 καινούρια λεωφορεία στην Αθήνα και στην Θεσσαλονίκη. Mm. Λεωφορεία τα οποία είναι φιλικά προς το περιβάλλον και κυρίως είναι προσβάσιμα για όλες και για όλους. Άρα και θα βελτιώσουν τους συμπολίτες μας με αναπηρία. Και νομίζω ότι αν κάνετε κι εσείς ένα ρεπορτάζ και δείτε το πριν και το μετά και την ικανοποίηση των πολιτών για το αυτονόητο, τονίζω, αλλά μερικές φορές στη χώρα μας το αυτονόητο είναι το ζητούμενο, αλλά και των οδηγών, γιατί τα λεωφορεία αυτά θέλω να θυμίσω ότι είναι καινούργια, άρα είναι και πολύ πιο ασφαλή. Ολοκληρώνουμε και τις υποδομές φόρτισης και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, έτσι ώστε να μπορούν τα λεωφορεία αυτά όταν δεν κινούνται να φορτίζουν. Τέλος του 25 δεν θα είναι όλα έτοιμα, κύριε Πρόεδρε. Τέλος 25 είναι έτοιμη η πρώτη φάση της ανανέωσης με 900 καινούρια λεωφορεία στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και έπεται ακόμα ένας μεγάλος διαγωνισμός για 700 πρόσθετα ηλεκτρικά λεωφορεία, ο οποίος πρόθεσή μας είναι να ολοκληρωθεί το συντομότερο δυνατόν. Όπως βλέπετε όμως, η έμφαση... Ναι. Με συγχωρείτε γιατί... Ολοκληρώστε, παρακαλώ. Ολοκληρώστε. Γιατί... Ναι, βλέπετε ότι η έμφαση στα θέματα της καθημερινότητας είναι συνεχής, είναι δέσμευση. Είναι δέσμευση αυτής της κυβέρνησης και σε αυτόν τον στόχο θα επιμείνουμε. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Αν είστε στο σημείο εκείνο, γιατί είδαμε την ευθυδιαστική επίσκεψή σας στο Λαϊκό Νοσοκομείο, σήμερα στο αμαξοστάσιο, προφανώς θα ακολουθήσουν κι άλλες τέτοιες το επόμενο διάστημα που θα δίνουν το μήνυμα, θα στέλνουν το μήνυμα ότι η βασική προτεραιότητα πια είναι η καθημερινότητα του πολίτη. Δεν νομίζω ότι κάνουμε, κύριε Παυρόπουλε, κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό το οποίο κάναμε εδώ και 5 χρόνια. Αυτό το οποίο βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι να υλοποιούνται στην πράξη δεσμεύσεις και προγραμματισμός της κυβέρνησης, ο οποίος έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό. Δεν εμφανίζονται ξαφνικά 250 λεωφορεία στους δρόμους της Αθήνας, αν δεν έχει προηγηθεί μια πολύ συστηματική προεργασία. Και θέλω επίσης να θυμίσω ότι τα λεωφορεία αυτά τα οποία βλέπετε τώρα χρηματοδοτούνται από το Ταμείο Ανάκαμψης, το οποίο, όπως γνωρίζετε, έχει πολύ αυστηρά ορόσημα, προκειμένου να πετύχουμε τους στόχους που μας έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, να γίνουν οι σχετικές εκταμιεύσεις και να ολοκληρωθούν οι επενδύσεις στις οποίες το Ταμείο Ανάκαμψης δρομολογεί. Επομένως, η στροφή στην καθημερινότητα, στα μικρά και στα μεγάλα προβλήματα του πολίτη, είναι η πρώτη υποχρέωση αυτής της κυβέρνησης και θα επαναλάβω την πολύ μεγάλη σημασία την οποία δίνουμε στα μέσα μαζικής μεταφοράς στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και πιστεύω ότι πολύ σύντομα σε όλους τους πολίτες που τα χρησιμοποιούν η εικόνα θα είναι ορατή, γιατί θέλουμε να ενθαρρύνουμε τον κόσμο να χρησιμοποιεί τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αν δείτε τους απόλυτους αριθμούς, θα διαπιστώσετε τα τελευταία 15 χρόνια ότι υπάρχει μια πτώση στην χρήση και των λεωφορείων και του μετρό. Και αυτή σε έναν βαθμό δικαιολογείται από το γεγονός ότι δυστυχώς οι ποιότητες των υπηρεσιών που παρήχαμε δεν ήταν αυτές που θα περίμεναν οι πολίτες. Αυτό αλλάζουμε. Λοιπόν, θέλουμε να σπρώξουμε τους πολίτες προς τα μέσα μαζικής μεταφοράς, αλλά προφανώς δεν μπορούμε να το κάνουμε με λεωφορεία σαράβαλα τα οποία δεν έχουν την απαραίτητη συχνότητα.
δρόμο. Άρα θα σας δούμε και άλλα πρωινά, κύριε Πρόεδρε. Αυτό καταλαβαίνουμε, σε επισκέψεις σας σε άλλους χώρους, φανταζόμαστε. Σας περιμένουμε και ένα πρωινό εδώ. Ακόμα και φνηδιαστικά, εμείς εδώ θα είμαστε. Εμείς θα είμαστε πάντα εδώ. Για να μιλήσουμε για ευρύτερα πολιτικά. Να σας έρθω. Να σας έρθω φνηδιαστικά και στο στούντιο. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε. Είστε πάντοτε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλή συνέχεια.